Ποια ήταν η ηλικία σας στην περίοδο της Χούντας? Η περίοδο της Χούντας ήμουν 30 ετών. Ποια ήταν η οικογενειακή σας κατάσταση? Ήμουν παντρεμένη με τον Γεώργιο Πελεκάνο και είχα ήδη 2 παιδιά. Ένα αγόρι, το Μιχάλη, και τη Θέμηδα, την κόρη μου 2 χρονών. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας ζούσατε εκείνη την περίοδο? Στα Αλόνια Κηφισιάς, τότε ήταν οδός 14, έτσι λεγόταν η οδός τότε, και στην Αττική βέβαια, στην οδός 14 στα Αλόνια, στα Άνω Αλόνια. Ποια ήταν η οικονομική σας κατάσταση? Εργαζόμουν πρακτική νοσοκόμα και ο άντρας μου εργαζόταν σε φαρμακείο Λεμπέσης Βροντίσης στην Ομόνια. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε την αλλαγή στο Σύνταγμα και τον ερχομό της Χούντας? Το ακούσαμε το πρωί. Είχαμε μία συνήθεια να παρακολουθούμε τα νέα, τα καθημερινά, τι συμβαίνει στον τόπο μας. Και μάθαμε τα νέα ότι έγινε αυτό το πραξικόπημα των συνταγματαρχών. Αλλαγές στην καθημερινότητά σας, πώς λειτουργήσε η έλλειψη της δημοκρατίας και ο φόβος? Ασφαλώς και αισθανθήκαμε πάρα πολύ άβολα και είχαμε κάποιο φόβο στην ψυχή μας, γιατί ο Έλληνας του αρέσει να είναι ελεύθερος και όχι καταπιεσμένος. Λοιπόν, παρακάτω. Στο οικογενειακό σας περιβάλλον, στο φιλικό σας περιβάλλον, το οικογενειακό μου περιβάλλον, οι γονείς μου και γενικά όλοι οι φίλοι μας ήταν εναντίον αυτού του καθεστώτος που επέβαλαν οι συνταγματάρχοι, τέλος πάντων. Ναι. Και δεν μας άρεσε, αλλά φοβόμαστε να μιλήσουμε και ανοιχτά, γιατί υπήρχαν και οι διάφοροι χαφιέδες. Αυτό είναι. Στο εργασιακό περιβάλλον, τι λες? Στο εργασιακό περιβάλλον ο άντρας μου εργαζόταν πάντα στον φαρμακείο Λεμπέσης Βροντίσης και εγώ εργαζόμουν σε διάφορα σπίτια που με καλούσαν για ενέσεις, για πίεση, για βοήθεια γερών των ανθρώπων κτλ. Κανένας όμως δεν ήταν ευχαριστημένος από το γεγονός αυτό που έγινε στην πατρίδα μας. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίαιες αυτές αλλαγές του πολιτιακού συστήματος της χώρας? Με ποιους τρόπους καταφέρετε να επιβιώσετε? Όχι, με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικό Εδώ στην Κηφισιά και στα Αλόνια συγκεκριμένα, οι άνθρωποι ήταν πολύ συγκρατημένοι, δεν εξωτερικεύανε φωναχτά και σε συγκεντρώσεις και σε τέτοια αυτά που αισθανόντουσαν, το φόβο δηλαδή και το τι θα συμβεί στην πατρίδα μας και πώς θα μπορέσουμε να διώξουμε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι μας έκαναν μεγάλο κακό. Λοιπόν, υπάρχει ή υπήρχε κάποιο μέλος της οικογένειάς σας που βασανίστηκε, εξορίστηκε, θανατώθηκε από το καθεστώς της Χούντας? Όχι. Αυτό δεν το είπαμε, όχι. Κανένας δεν ήμουν. Ακούγαμε για τον άνθρωπο, γιατί επίσης παρακολουθούσαμε τα νέα, βέβαια δεν λέγανε πάντοτε τις αλήθειες, πώς θα λένε, στο ράδιο τα διάφορα, πες το και θα το πω, για κανάλια, τα διάφορα κανάλια. Αλλά κατορθώναμε ο ένας με τον άλλον να μαθαίνουμε τι συμβαίνει στον γύρο κόσμο. Και όσοι αντιπολιτευόντουσαν το καθεστώς αυτό, το πληρώνανε πάρα πολύ άσχημα.
Γνωρίζετε ανθρώπους που τους ασκήθηκε βία από το καθεστώς αυτό? Εδώ στην Κηφισιά όχι. Δεν γνώρισα, μόνο πώς τον λένε, αυτούς που έχουν βγάλει το όνομά του στον Άγιο Δημήτριο, στη στάση Αγίου Δημητρίου στο μετρό, έχουν βγάλει και τον βασανίσανε πάρα πολύ τον άνθρωπο. Δεν τον θυμάμαι πώς λέγεται, δεν τον θυμάμαι, γιατί δυστυχώς γέρασα και η μνήμη δεν είναι η ίδια που ήταν τα χρόνια εκείνα. Δηλαδή βασανίστηκε αυτός? Βασανίστηκε αυτός? Πολύ και πέθανε από αυτό, βεβαίως και πέθανε. Πώς λέγεται, στον Άγιο Δημήτριο στη στάση έχουν Άγιος Δημήτριος και το όνομά του. Το έχουν. Τι θυμόσαστε σχετικά με την ελευθερία έκφραση τα χρόνια αυτά? Μπορούσατε να μιλήσετε και να κινηθείτε ελεύθερα χωρίς φόβο? Ποια συναισθήματα κυριαρχούσαν? Όχι, δεν μπορούσαμε. Όλοι είχαμε μέσα μας μια μεγάλη, είχαμε αγανάκτηση και όλοι θέλαμε να μπορούμε να μιλάμε, γιατί ο Έλληνας έχει μέσα στο αίμα του την ελευθερία και θέλει να μιλάει ελεύθερα και να μην έχει κανένα να τον καταπιέζει, αλλά δυστυχώς αυτά, δυστυχώς τα ζήσαμε και εύχομαι στο Θεό να μην τα ξαναζήσουμε. Και να προσέχει η νεολαία να προσέχει πού εντάσσεται και με ποιους πήγε κάνει παρέα. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα νέα τα παιδιά και για την πατρίδα μας. Με ποιους τρόπους καταφέρατε να επιβιώσετε και να το αντιμετωπίσετε αυτή την κατάσταση στα χρόνια της δικτατορίας? Με το φόβο και δουλεύοντας βέβαια για να βγάζουμε τα προστοζήν. Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία? Ποιο ήταν η πολιτική σας θέση? Όχι η δική μας, γενικώς των πολιτικών. Αντιδρούσαν. Η προσωπική σας. Η προσωπική μας. Εγώ δεν αναμίχθηκα ούτε σε συλλαλητήρια, ούτε σε τέτοια. Πρώτον δεν μου έμενε, κακώς βέβαια, δεν μου έμενε ώρα για να μπορώ να αναμειχθώ σε τέτοια πράγματα, διότι είχα οικογένεια που εξαρτώταν περισσότερο από εμένανε και δεν μπορούσα να πω ότι ανακατευόμουν σε συλλαλητήρια και σε τέτοια. Όχι, δεν είχα ανακατευτεί. Τα άκουγα, λυπάμαι τα παιδιά εκείνα που επαναστατήσανε και έφεραν πάρα πολλά παιδιά και έθαψαν στο νεκροταφείο εδώ της Κηφισιάς. Έφεραν πάρα πολλά παιδιά, δυστυχώς νέα, που αντιστάθηκαν και αυτά ήταν η αιτία που τους έδιωξαν και βλέπαμε στην τηλεόραση το τάγκς και αυτό που ήταν τα παιδιά σκαρφαλωμένα απάνω στο Πολυτεχνείου την πόρτα και εκείνοι έπεσαν απάνω και σκοτώθηκαν τα παιδιά. Αλλά εκτός από αυτό φαίνανε πολλά παιδιά. Έχουν ταυτεί στο νεκροταφείο το πρώτο εδώ της Κηφισιάς. Από τη Μακρόνησο? Όχι. Τι πράγμα? Όχι από τη Μακρόνησο. Όχι από τη Μακρόνησο. Όπως ήταν οι Γερμανοί την εποχή του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, που στην οδός Μέρλιν είχαν τα κρατητήρια και παιδεύτηκαν άνθρωποι και σκοτώθηκαν και βασανίστηκαν, κάτι τέτοιο παρόμοιο έγινε και την εποχή της Χούντας. Δυστυχώς. Τα παιδιά μας να ξυπνήσουνε, πρέπει να μάθουν να ξυπνήσουνε και να αγαπάνε πάνω απ' όλα την πατρίδα μας και να μην μαϊμουδίζουνε με ξένες ιδέες, γιατί δυστυχώς βλέπουμε παιδιά που δεν ήταν έτσι τα παιδιά μας. Εμένα τα παιδιά μου δεν ήταν έτσι. Όχι, ούτε και τα άλλα παιδιά της ηλικίας της δικής μου και οι μανάδες τους δεν είχαν τέτοια πράγματα. Αυτά που έχουν τα σημερινά παιδιά, που κάνουν τις καταλήψεις, που κάνουν αυτά ήταν αυτάς είναι καλά πώς τον λένε, ο Ανδρέας, Παπανδρέου. Ο Παπανδρέας είναι καλά, από εκεί αρχίσανε και ξεκινήσαν όλα.
Ας είναι καλά όλοι τους. Και πάντοτε όπως έκαναν και στην Κύπρο. Στην Κύπρο έχασα πρώτο μου ξάδερφο, ο οποίος ήταν μπατραχάνθρωπος και επειδή δεν ήθελε να λάβει μέρος στη Χούντα, στην Αμόχωστο που είχαν μία εκδήλωση, τον μαχαιρώσανε. 22 χρονών παλικάρι, τον πήγανε μέσα σε αυτό η μάνα του στην Γάλινο, στην Ψέριμο. Σκοτωμένο το παιδί. Γιατί δεν ήθελε να λάβει μέρος στη Χούντα που κάνανε εκεί. Και εκεί κάνανε πάρα πολλά. Και εκεί δυστυχώς σκοτωθήκανε και πολλά παλικάρια δικά μας και Κύπροι. Ρημαχτήκανε οι άνθρωποι και τώρα οι Τουρκαλάδες ετοιμάζουν να κάνουν κι άλλα πώς το λένε, μας φοβερίζουνε. Ας είναι καλά όλοι αυτοί. Η Ελλάδα πάντοτε βοηθούσε και κοιτούσε να ελευθερώνονται πώς λέει, και που δεν λάβαμε μέρος. Αλλά εμάς τώρα ούτε η Δύση μας προστατεύει, δυστυχώς, ούτε οι Ρώσοι μας προστατεύουν, ούτε κανένας μας προστατεύει. Εμείς πρέπει να ενωθούμε, να γίνουμε μια γροθιά όλοι και να αφήσουμε τα σου και τα μου που λένε και να αντιμετωπίσουμε την κατάσταση που υπάρχει στην πατρίδα μας. Εάν η Ελλάδα δεν ενωθεί όσες φορές ενώθηκε και ήταν μία γροθιά, μία ψυχή, τότε τα βγάζαμε πέρα. Τώρα δεν είναι το ίδιο, δυστυχώς. Δεν είναι το ίδιο. Ο καθένας κοιτάει τα συμφέροντά του και το πώς θα επικρατήσει και πώς θα, τι να πω, λυπάμαι σαν μεγάλη γυναίκα και φοβάμαι να μην ξαναγίνουν πάλι τα ίδια που είχαν ξαναγίνει. Αυτά πρέπει τα παιδιά μας να τα καταλάβουν, να πούνε ότι είναι πάνω απ' όλα Έλληνες. Δεν είναι πως λένε, και να μην μαϊμουδίζουν με ξένες ιδέες και με ξένα. Έχουμε τέτοιο πολιτισμό που δεν τον έχει κανένας.